που δεν τελούν σε αλληλουχία και δεν συνδέονται λογικά με τη ρύθμιση του κυρίως αδικημένου του κάθε νομοσχεδίου. Μια αρχή την οποία καταστατηγείται συστηματικά και καταπάει για τακτική, τουλάχιστον για όσο χρόνο συμμετέχω στην νομοθετική διαδικασία. Στο σημερινό σχέδιο νόμου σπάται όλα τα ρεκόρ. Μαζί με τις 5 ή 6 τροπολογίες, στα 38 συνολικά άρθρα, ρυθμίζεται 31 τελείως διαφορετικά ζητήματα μεταξύ τους. Ρυθμίζεται τις ενδοομιλικές συναλλαγές, την υποκεφαλαιοδότηση των επιχειρήσεων, το φορολογικό απόρριτο, το ΕΤΑΚ, εκκρεμείς φορολογικές υποθέσεις, θέματα δωρεών στο Ταμείο Κοινωνικής Συνοχής, θέματα του ΤΕΚΕ, την διαδικασία αδειοδότησης επενδύσεων, τη μείωση των φορολογικών δαπανών σε έρευνα και τεχνολογία, μέχρι και το ίδρυμα της Eurobank. Ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς ρυθμίζεται σε αυτό το σχέδιο νόμου. Τι να πρωτοπεί κανείς. Είναι κοινή πεποίθηση, κύριε Υφυπουργή, πλέον ότι η φορολογική σας πολιτική, εκτός από πρόχειρη και αναποτελεσματική, προσβάλλει ευθέως και τη θεμελιώδη συνταγματική αρχή για ανάλογη επιβολή φόρων στους Έλληνες πολίτες, σύμφωνα με τη φορολογική τους ικανότητα. Αυτά περιλαμβάνονται στις διατάξεις που ήδη πέρασαν. Εσείς σήμερα επιτίθεστε στον απλό πολίτη, ο οποίος βρίσκεται ανυπεράσπιστος στο όριο και κάτω από το όριο. Τον τιμωρείτε. Κατόπιν αυτών, πώς ζητάτε από τον απλό πολίτη να τακτοποιήσει τους ημιυπαίθριους όταν βλέπει να κρέμεται από πάνω του η δαμόκλειο σπάθη, να του ζητηθούν και διάφορα άλλα πρόστιμα, είτε φορολογικά έσοδα από το Υπουργείο Οικονομικών. Επιτρέψτε μου να αναφερθώ εκτενέστερα με την ιδιότητά μου ως πολιτικός μηχανικός στην τροπολογία για τους ημιυπαίθριους χώρους, η οποία δεν συζητήθηκε σε καμιά επιτροπή. Αναφέρθηκε προηγουμένως. Ο ημιυπαίθριος χώρος είναι στοιχείο του ευκατοικίν, αναγόμενος ακόμα στη μινωική εποχή. Και βέβαια στην Ελλάδα εισήχθη με τον ΓΟΚ του 1985 και αμέσως άρχισε η καταστρατήγηση της έννοιας του ημιυπαίθριου χώρου, καταρχήν από τον ίδιο τον πολίτη και με τη διαχρονική και σκοπούμενη στις περισσότερες των περιπτώσεων ανοχή του κράτους. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα η λεγόμενη ρύθμιση για την νομιμοποίηση της παράνομης αλλαγής χρήσης των ημιυπαίθριων χώρων έναντι ανταλλάγματος, στην ουσία να είναι μια κερδοσκοπία του ίδιου του κράτους, καταλύοντας κάθε έννοια ισονομίας και ισοπολιτείας. Είναι ένα μέτρο αμιγώς εισπρακτικό και βέβαια αυτό γίνεται σε ένα περιβάλλον, ένα δομημένο περιβάλλον, το οποίο δεν συνάδει, δεν είναι αντάξιο της ομορφιάς που απλόχερα χάρισε η φύση στην πατρίδα μας και παράλληλα στην ποιότητα και την ασφάλεια στις κατασκευές. Επομένως, έχουμε μια νομοθεσία η οποία παραβαίνει αρχές βασικές της αρχιτεκτονικής και τις αρχές που θα πρέπει να διέπουν τη ζωή μας, προτείνοντας και ερχόντας επακριβώς τις απαιτούμενες δράσεις και κυρίως επιβάλλοντας ένα επαρκές σύστημα ελέγχων, όπως θα έπρεπε να γίνεται σε κάθε δίκαιη πολιτεία. Συνοψίζοντας την κριτική μας επί της τροπολογίας, θεωρούμε ότι είναι ένα μέτρο αμφίβολης συνταγματικότητας. Αναλύθηκε επαρκώς στην αίθουσα. Ότι τακτοποιεί έναντι ανταλλάγματος παράνομες αλλαγές χρήσης σε ημιυπαίθριους χώρους, υπόγεια και γκαράζ, αλλά δεν τις νομιμοποιεί κατά την έννοια του ΓΟΚ σε πολεοδομικό επίπεδο, διατηρώντας στην ουσία ένα καθεστώς σε διαρκή εκκρεμότητα. Ομολογείται ευθέως και ρητά ότι το μέτρο είναι πρακτικού χαρακτήρα, άλλωστε αναφέρεται στην εισηγητική έκθεση ότι πάνω από 1,5 εκατομμύριο είναι οι ημιυπαίθριοι χώροι οι οποίοι θα βοηθήσουν, θα εξυπηρετήσουν το δημόσιο συμφέρον όσον αφορά τα οικονομικά του κράτους. Προτρέπει τους πολίτες να σπεύσουν να τακτοποιήσουν, ενώ συγχρόνως τους απειλεί ότι αν δεν έχουν τα χρήματα ή αν δεν μπορέσουν ή αν δεν πληροφορηθούν το τι γίνεται, θα τριπλασιαστεί το πρόστιμο που θα τους επιβάλλεται τώρα και θα πληρώνουν εσαΐ το πρόστιμο διατήρησης. Είναι τέτοια η βιασύνη που γίνεται για τις εισπράξεις, ότι να απειλούνται ακόμα και οι υπάλληλοι των πολεοδομικών γραφείων ότι θα υποστούν διοικητικές κυρώσεις, εάν οι υποστελεχωμένες υπηρεσίες δεν μπορέσουν να είναι συνεπείς με τις ημερομηνίες που τίθενται στο παρόν σχέδιο νόμου. Ενώ βέβαια ευτελίζεται ο μηχανικός, κύριε Υφυπουργέ, του υπεχοδέ, με το 20% της ελάχιστης αμοιβής που θα έπρεπε να πάρει, εάν εμπλέκεται.
Για άλλη μια φορά, κύριε Υφυπουργέ, ευτελίζεται ο ρόλος και η προσωπικότητα του μηχανικού. Πιστέψτε με. Και βέβαια δεν διευκρινίζεται με το παρόν σχέδιο νόμου. Μιλάω ως μηχανικός, κύριε συνάδελφε. Ως μηχανικός, ως πολίτης και ως βουλευτής. Αλλά δεν μπορώ να απεκτηθώ καμιάς από τις τρεις ιδιότητες. Καμιάς από τις τρεις ιδιότητες. Αν θέλω να είμαι απόλυτα σωστός και σύμφωνος με όσα επιτάσσει το καθήκον μου. Εάν πραγματικά, κύριε Υφυπουργέ, επιθυμούμε οι ημιπέθροι χώροι να μην γίνονται δωμάτια, τότε ένας μόνος τρόπος υπάρχει. Να ενεργοποιηθεί σύστημα ελέγχων τόσο κατά τη διάρκεια της κατασκευής όσο και μετέπειτα. Άλλωστε ήταν μια υπόσχεση, μια δέσμευση δική σας, του Υπουργείου Πεχοδέ, που προέβλεπε ένα σύστημα ελέγχων, 3 ελέγχους στο στάδιο της θεμελίωσης, της ολοκλήρωσης του σκελετού και στην ολοκλήρωση της οικοδομής, το οποίο δεν ενεργοποιήσατε, ενώ το υποσχεδίατε το 2004. Αν δεν με ρωτάει η μνήμη μου. Και ωραία. Μάλιστα. Και δεν μας έφταναν οι μη υπαίθριοι χώροι, αλλά η πρακτική πολιτική, καθώς επίσης και η καταράκωση θεμελιωδών διατάξεων του ΓΟΚ συνεχίζεται και στα υπόγεια και στους άλλους βοηθητικούς χώρους που άλλαξαν χρήσεις. Αναφέρομαι στις πιλωτές, στα γκαράζ και όλα αυτά που είπαμε, που αναφέρθηκαν προηγουμένως και δεν χρειάζεται να τα επαναλάβω. Αρκούν λίγα ευρώ και όλα ρυθμίζονται. Και βέβαια, επειδή δεν μπορούμε να ελέγξουμε το σύστημα, αναγκαζόμαστε να επιβάλλουμε τώρα σε ένα νομοσχέδιο του Υπουργείου Οικονομίας περιορισμούς, ένα λεπτό θα χρειαστώ κύριε Πρόεδρε, περιορισμούς που έχουν να κάνουν με ότι το υπόγειο δεν πρέπει να είναι πάνω από 80% από την επιφάνεια του εδάφους. Ως μηχανικοί ξέρουμε ότι το περιμετρικό δοκάρι σε μια οικοδομή είναι 80 εκατοστά. Επομένως τα υπόγεια, αν κάποιος θέλει να το κάνει ένα υπόγειο, βοηθητικό χώρο, αλλά να έχει στοιχειώδεις συνθήκες αερισμού και φωτισμού. Έτσι όπως γίνεται τώρα, πρέπει να είναι τελείως υπόγειο, τελείως χωμένο. Παρακαλώ. Αυτή η ρύθμιση ισχύει εκτός σχεδίου. Είναι ρύθμιση που έχει γίνει την κυβέρνηση. Το 080, το οποίο γενικεύεται τώρα παντού. Εκτός σχεδίου έχουμε τη δυνατότητα, κύριε Υφυπουργέ, από τη μία πλευρά τουλάχιστον να διαμορφώσουμε μια ράμπα εισόδου ή κάτι να γίνει. Στις πολυκατοικίες αυτό τελειώνει. Και αυτό επισημαίνω ότι θα οδηγήσει στην αποφυγή της κατασκευής υπογείων, διότι και το κόστος είναι μεγάλος και αυτό το καταλαβαίνουμε όλοι οι μηχανικοί. Και αν δεν έχει μια πρακτική αξιοποίηση ο χώρος, δεν θα το κάνει κανένας. Με αποτέλεσμα ενδεχομένως να διακυβεύεται και η στατική επάρκεια των κτηρίων. Και σε περιοχές που θα επιβάλλεται να κάνουμε βαθιά θεμελίωση, για να γλιτώσουμε το κόστος, θα κάνουμε επιφανειακές θεμελιώσεις. Ενδεχομένως να έχουμε και τέτοιου είδους προβλήματα. Όπως επίσης ο περιορισμός των χώρων 2,5 μέτρα στο πρόσωπο και 1,80 στο βάθος στους ημιπέθριους χώρους, ο οποίος στραγγαλίζει την έμπνευση του αρχιτέκτονα, τη δυνατότητά του να δημιουργήσει, γιατί τον βάζει σε καλούπια ασφιχτικά που δεν του επιτρέπουν καν να αφήσει τη φαντασία του ελεύθερη, γίνεται καταστρατηγώντας κάθε έννοια φιλελεύθερης προσέγγισης της δόμησης που θα έπρεπε να έχουμε, ενώ παράλληλα ανοίγει κλείνει το μάτι στους ξενοδόχους. Εκεί δεν υπάρχει ο περιορισμός. Είναι σαν να τους λέμε, κάντε ημιυπαίθριους χώρους με όποιες διαστάσεις θέλετε, κάντε τα δωμάτια και άλλωστε εμείς δεν έχουμε καμία ευθύνη. Ο κύριος Σουδιάς δήλωσε προηγουμένως ότι δεν συνενεί. Θα έρθει κάποιος κύριος Μαρκόπουλος, κάποιος υπουργός τουρισμού μετά και θα σας τα ξανανομιμοποιήσει. Δεν είναι δική μας ευθύνη. Εμείς τα του οίκου μας, το μαγαζάκι μας. Δύο πράγματα, κύριε Υπουργέ. Πιστεύω ότι θα πρέπει ο αρχιτέκτονας να έχει τη δυνατότητα όντως να δημιουργήσει. Θα πρέπει να ξέρει ότι υπάρχουν ασφαλιστικές δικλείδες τέτοιες που θα το επιβάλλουν να δημιουργήσει νόμιμα και δεν θα πρέπει να περιορίζεται, δεν νιώθω ευτυχής να ζω σε ένα κράτος που νομοθετεί φοβικά, που παίρνει μέτρα εκ προημίου έξω από κάθε επιστημονική δεοντολογία, γιατί δεν μπορεί να ελέγξει το ποιοι είναι αυτοί που προτίθεται να παρανομήσουν ή δεν μπορεί να επιβάλλει τα νόμιμα σε αυτούς που πράγματι παρανομούν. Ένα τέτοιο κράτος δεν με κάνει ευτυχή. Δεν με κάνει ευτυχή. Πιστεύω λοιπόν ότι άλλα πράγματα θα έπρεπε να κάνουμε, να εμπνεύσουμε τους πολίτες ότι είναι υποχρέωσή τους να μην παρανομούν και να αφήσουμε τους επιστήμονες να κάνουν τη δουλειά τους σωστά και για το καλό των πολιτών και για το καλό του περιβάλλοντος και για το καλό της χώρας μας. Ευχαριστώ πολύ.
Εγώ ως πολίτης